Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Λοιπόν, εδώ πήρα το special από τα tournament τα παλιά και από ό,τι βλέπετε βγήκε η σεζόν. Παιδιά, σε κάνα βιντεάκι θα το πάρουμε το Stumble Pass. Δεν ξέρω, μπορεί να πάρουμε και το άλλο που θα βγει. Σε πότε βγαίνει? 34 μέρες. Πάμε να κάνουμε... Όχι, δεν θα κάνουμε custom, θα παίξουμε Legendary Block Dash. Ωραία παιδιά, έτοιμο. Και κάποιο λόγο η πόρτα μου ήταν ανοιχτή για κάποιο λόγο, την έκλεισα. Περίεργα πράγματα. Ωραία, πάμε να μπούμε. Mr. Grammy-God. Παιδιά, με ξέρετε εμένα, αλλάζω ονόματα κάθε μέρα. Παιδιά, ένα περίεργο πράγμα θα έλεγα τώρα. Γιατί πώς τις παίρνουν όλοι τις βαλίτσες. Και εγώ την έχω ρε φίλε, αλλά μην τη ρίχνετε πάνω μου. Μην τη ρίχνετε πάνω μου. Αυτό είναι το κακό με τις βαλίτσες των αλωνών. Τη ρίχνουνε πάνω σου. Τώρα θα δούνε. Α, ναι, τα έχω όλα. Ουπα ρε, τι χώρο είναι. Τι χώρος είναι ρε. Να βάλω αυτό. Αυτό. Θα βάλουμε. Όχι αυτό το skin. Legendary λέτε να βάλω παιδιά. Λέτε Legendary. Θα βάλω αυτό. Πάμε να παίξουμε αυτά εδώ τα τρία μάτς. Πάμε, μπες. Για να ξέρετε παιδιά, θα αλλάξω πάλι το όνομά μου γιατί έκανα λάθος που το έγραψα έτσι. Mr. Goat, δεν μ' άρεσε. Ωραία παιδιά, τι κάναμε τώρα, γιατί αλλάξαμε το όνομά μας. Ήθελα να το βάλω αλλιώς. Τέλος πάντων, πάμε να παίξουμε. Παιδιά, όσοι ξέρετε αυτό το κόλπο, κάντε like. Όχι παιδιά, το ξέρετε αυτό. Το κάνει έτσι, έτσι. Όχι ρε. Δεν μπορώ να το πετύχω, είναι δύσκολο παιδιά. Ή δεν γίνεται καν, δεν γίνεται. Μια φορά πήγα να το δοκιμάσω, το έκανα αλλά έπεσα. Ω παιδιά, όχι, γίνεται. Αν το κάψεις το παιχνίδι, γίνεται παιδιά. Οι αποδείξεις είναι ότι γίνεται. Να παιδιά. Όχι. Παιδιά, οι αποδείξεις είναι ότι γίνεται. Εγώ έλεγα, όταν το έβλεπα αυτό, έλεγα εντάξει ρε μπρο, σιγά μην γίνεται αυτό. Το έχω δοκιμάσει εκατομμύριες φορές, αλλά τώρα φάνηκε η αλήθεια. Γίνεται. Ναι, ότι γίνεται παιδιά, αν το θέλεις αυτό το παιχνίδι και παίζεις όλη αυτή την πίστα, προσπαθείς, αυτό γίνεται, έστω μία φορά γίνεται. Κάτι άλλο έχει. Λέτε παιδιά να κάνω κανένα τέτοιο. Κανένα τέτοιο λες. Τι να κάνουμε. Παιδιά, ό,τι πείτε να το κάνω. Το πάτησα. Παιδιά. Μόνο για το βίντεο παιδιά. Για το βίντεο. Ρε φίλε, το χειρότερο μου είναι έχουμε 600 κάτι gems, 774, καλά είναι, δεν το λες και χάλια. Πάμε, όπα, πολύ είναι μέσα ρε. Όπα ρε, το πήρε ο άλλος, τυχερός, 138 κορώνες, πότε την είχα φίλε αυτόν. Καλός και αυτός, 213 κορώνες, παρετύχε. Παιδιά, το πήραμε αυτό. Έλεγα κι εγώ. 10 τέτοιους δίνει.
ναι, παιδιά, το event ξεχάσαμε, καλέ, άντε. Το event. Πάμε λίγο, event. Παιδιά, να ξέρετε, εμένα η αγαπημένη μου πίστα είναι η Block Dash Endless και αυτή εδώ από το event. Είναι οι καλύτερες πίστες, ρε φίλε. Ειδικά η καινούργια. Η καινούργια τώρα πια είναι καλύτερη από την Block Dash Endless για μένα, παιδιά. Να ξέρετε. Τέλειο να κάνεις κρακ τα χέρια σου. Ωραία, αυτή την πίστα, τέλεια πίστα. Μ' αρέσει που λέει slide, ενώ δεν είναι slide. Δεν γλιστράς αυτή την πίστα που λένε και slide. Παιδιά, αν είστε καλοί σε αυτή την πίστα, πατήστε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Με λένε... Απλά γράψτε το, παιδιά, δείτε το κανάλι μου. Παιδιά, έτσι όπως το πέρασε, είναι σαν να κάνεις εκείνο το κόλπο που πας από εδώ και το περνάς. Έτσι έκανα. Τι έκανε. Παιδιά, έχεις 5 ζωές, όσοι δεν ξέρετε αυτή την πίστα. Καλό, το έχω ξανακάνει. Είναι πολύ καλό. Μη, ωραίος. Δεν θέλω να χάσω τη ζωή μου. Και δεν θα τη χάσω. Με 5 ζωές έχουμε μεταφέρει. Μισή ώρα, παιδιά, κοιτάξτε το, περπατάς. Αλλά αυτό είναι πολύ αργό. Να, κοιτάξτε. Ακόμα να πάει. Είσαι ωραίος. Πάλι. Όλο αυτό που χάσει. Όχι. Χάσαμε την πρώτη ζωή. Αλλά εντάξει. Και... παιδιά, να ξέρετε, είμαι πολύ καλή σε αυτή την πίστα. Το είδατε και τώρα. Εντάξει. Θέλω ένα win. Ξέρω ότι θα μου τύχει τη Rush Hour, χειρότερη πίστα. Είναι χάλια, ρε πρώτα. Τι, δεν μ' αρέσει καθόλου, δεν μ' αρέσει. Δεν τη θέλω αυτή την πίστα. Απλά το event, ό,τι έχει το event, ρε φίλε. Τι να κάνεις. Ό,τι έχει το event, έχει. Έχει αυτή την πίστα, αυτή θα παίξεις. Έλα. Δεν την πάτησε, ρε. Αυτός που περιμένει θέλουν να την πατήσει. Πάτα τι. Κανείς δεν την πατάει, ρε. Αφού βλέπουν μπροστά τους όλο, οπότε τι να την πατήσεις. Μόνο εγώ μ' αρέσει να την πατάω. Όχι, μπορούσε να πηδήξει και να πετάξω τη βαλίτσα, ρε, και να πεταχτεί. Έλα, ωραίος. Έλα, τέλειος. Όχι, ρε φίλε, για λίγο δεν την πάτησε. Παιδιά, πάω πίσω. Ωραία, νικήσαμε. Πάμε στην Block Dash Endless. Ούπα, ρε παιδιά, αυτός είναι γιατί είναι όρετος. Ούπα, τι. Κάτσε. Παιδιά, αυτό δεν υπάρχει νομίζω. Υπάρχει χώρες που γίνεσαι αόρετος. Δεν ξέρω, περίεργο. Ποιος λέτε να είναι εκείνος που... νομίζω ότι έχει κερδίσει, ναι, κέρδισε. Δεν ξέρω τώρα. Τέλος πάντων. Βαλίτσα. Μην την πατάς τώρα, ρε. Τι κάνουν όλοι. Ναι. Όχι. Παίρνα το πίσω. Ωραίος. Είσαι τέλειος. Χορός. Αυτό νομίζω είναι το καινούργιο special mode, όχι, αυτό είναι κάτι άλλο. Παιδιά, για γράψτε μου στα σχόλια, τι είναι αυτό που σε βαράει. Δεν φαίνεται. Το έχω... από τότε που βγήκε season, ρε, εγώ το έχω προσέξει. Είναι περίεργο, λες και σε βαράνε οι άλλοι. Να, κι ο άλλος το έπαθε. Και πριν το πάθαιναν, εγώ το παθαίνω πάντα, έστω μία φορά. Αλλά παιδιά, μόνο στην Block Dash γίνεται αυτό. Μόνο, ρε φίλε. Είναι καλύτερη πίστα. Ωραίο. Ρε παιδιά, γιατί κάνουν όλοι αυτό. Περίεργη. Γιατί πατήθηκε η βαλίτσα μου. Χορό. Ωραίο. Παιδιά, πριν πάτησα χορό μες στην πίστα και πατήθηκε η βαλίτσα. Τι είναι αυτά τώρα. Πολύ περίεργη season. Όλο τέτοια έχει.
Έλα, δεν ανέβηκε ρε. Έλα, ο άλλος το πέρασε. Όχι ρε φίλε. Ρε φίλε. Χαζά έπρεπε να κάνω εκείνο που κάνει και ο ίδιος. Ρε φίλε. Παιδιά, το πίστευα ότι θα έπαιρνα το win, αλλά τι να κάνουμε, δεν γίνεται να παίρνεις πάντα win. Παιδιά, θα αλλάξει το skin μου, δεν μ' αρέσει. Θα παίξω το πιο tryhard. Αυτό. Ωραία, πάμε για το event. Πάμε για το event. Τέλειο event, παιδιά. Όσοι δεν το παίξατε, παίξτε το τώρα. Είναι τέλειο. Όσοι έχετε Stumblecast βέβαια, δεν σας πιέζω και να το κάνετε. Αλλά όποιος θέλει ας το κάνει. Κάνε φουγγάρι από εδώ ρε. Έλα, ανέβα από εδώ. Πήδηξε, αλλά δεν πήγε καλά. Είσαι ωραίος. Παιδιά, κοίταξε. Χάμω. Όχι, μη. Έλα τώρα. Παιδιά, είναι τέλεια πίστα. Αυτή η πίστα είναι τέλεια με αυτό το skin. Δοκιμάστε τη με αυτό το skin. Όσοι το έχετε, βέβαια. Όλη η γη το έχει αυτό. Μερικοί λένε ότι είναι το σπάνιο skin. Τώρα δεν ξέρω αν είναι. Όχι ρε. Άντε ρε παιδιά. Challenge με μία ζωή. Challenge. Όχι μη. Γιατί δεν πριν το πάτησε αυτό. Όχι είμαι μονόχυτο. Θα πέθαινα μονόχυτος ρε φίλε. Ήμουνα με μία ζωή. Πάμε λίγο. Η χειρότερη πίστα, Rush Hour. Πάει για άλλη μια φορά, δεν θα χάσει επίτηδες. Εκείνη η πίστα είναι αγαπημένη μου, η Block Dash Endless και δεν ξέρω πώς τη λένε. Που λένε στο τέλος slide. Παιδιά μου κολλάει. Μην πάτας μπουνίδι εσύ ρε. Για ηρέμησε. Βρε παιδιά μου κολλάει. Τώρα μια χαρά. Ο άλλος τη στρουμφίτα τους κυνηγάει για μπουνίδια. Παιδιά, όσοι ξέρετε τα στρουμφάκια, πατήστε like και εγγραφή στο κανάλι. Εγώ πάντως τα ξέρω και με πάτησε μπουνίδι στρουμφίτα που δεν έχασε. Παιδιά, πριν ο αόρατος τι ήτανε τώρα. Πώς μου ήρθε αυτό δεν ξέρω. Ωραία, πάμε λίγο, πάμε. Η καλύτερη πίστα του κόσμου. Αυτή είναι η δεύτερη καλύτερη πίστα. Η πρώτη είναι η slide. Εκείνη που παίξαμε πριν με το event εκείνη. Καταλάβατε παιδιά, τι λέω τώρα. Δεν ανέβηκε. Σιγά μην έκανα εγώ το κόλπο. Το ξέρω το κόλπο, αλλά πού ξέρεις τώρα αν δεν το κάνω. Είσαι ωραίος. Το είχες. Ωραίος. Είσαι ωραίος. Πήγαινε. Τέλεια. Ωραία. Αυτή πατάει μπουνίδια, στρομφίτα. Μην πατάς μπουνίδια. Έτσι και μην πατήσεις μπουνίδια. Ωραία. Τη φοβάμαι τη στρομφίτα. Την είδα. Όντως είχε μπουνίδι. Και το είχε κάνει σε όλες το... Η ιστορία... Τι έκανε ο άλλος ρε. Γιατί το έκανε αυτό. Όχι μη όχι. Εγώ θα κερδίσω φίλε μου. Μην προσπαθείς.
Μην προσπαθείς, αφού εγώ θα νικήσω και το ξέρεις. Καλό τι να είναι. Μα θα νικήσω εγώ ρε άνθρωπε μου, τι νομίζεις? Νομίζεις ότι θα με κερδίσεις? Εγώ δεν. Όχι. Κανείς δεν με νικάει. Άντε ρε. Θα σε κερδίσει. Easy peasy. Σε έχω άνετα. Καλά φίλε μου. Ξέρω εγώ. Μην ανησυχείς ότι θα κερδίσω. Μην νομίζεις ότι θα κερδίσεις. Μην τα περνάς όλα. Μα ξέρεις ότι δεν θα κερδίσεις. Καλά παιδιά, το έχω πει εκατομμύριες φορές. Αλλά αυτός δεν ακούει. Δεν ακούς ρε φίλο όμως. Σταμάτα. Τι σου λέω εγώ τώρα? Παιδιά, πήραμε win. Όπως σας είπα. Πάντα παίρνω win. Σε πολλά βίντεο έχω πάρει win. Καλά παιδιά, δεν το ήξερα άλλος ρε. Προσπαθούσε αυτός. Λέει θα το νικήσω εγώ τώρα. Ναι, θα με νικήσεις. Πού είναι τώρα αυτό? Θα με νικήσεις. Παιδιά, πρέπει να κάνω την αποστολή. Θέλω κι άλλο ένα win. Άλλο ένα win. Πρώτα παίζουμε την καλύτερη πίστα του κόσμου. Τι ακούγεται? Α, ναι, κάποιος παίρνει τηλέφωνο. Όχι σε μένα, παιδιά. Ωραία, πάμε. Τέλεια πίστα. Πάμε. Ωραία. Καλά, παιδιά, τι ακούστηκε? Ποιοι χαζοί μιλάνε τώρα? Καλά, παιδιά. Όποιος το λέει αυτό, το έχει στρίψει ρε φίλε. Το έχει στρίψει παιδιά, το πιο σπαστικό πράγμα είναι. Να σου μιλάει, να κάνεις βίντεο και αυτός ρε φίλε να έρχεται από πάνω σου. Τι είναι αυτός? Όποιος το κάνει να κάνει αυτό σε μένα, θα δει τι θα πάει. Και ξέρετε καλά παιδιά τι θα πάθει. Θα πάθει μπουνίδι στο στάβλο. Όχι εντάξει. Δεν έχω μπουνίδι εγώ, οπότε τι να λέω. Όχι, μη πέραστο. Παιδιά, challenge πάλι με μία ζωή, όπως πάντα. Όχι. Είσαι ωραίος. Ναι ρε φίλε. Τέλος, πήδα. Πήδα όπως φίλε. Πήγαινε ψηλά που σου λέω εγώ. Πήδα που σου λέω. Ναι, πηδάει και πατήσει. Και πατήσει κοντά ρε φίλε. Το έχω πάλι καλά νίκησα με ένα τσιπίνο ρε φίλε. Εν τω μεταξύ παιδιά το είδατε ότι έχει από πίσω αυτά εδώ τα σπίτια. Τι είναι? Σπίτια, ναι. Πάμε να παίξουμε. Πάμε λίγο. Πίστα, σχάουρ όπως πάντα. Γιατί βάλαν αυτή την πίστα? Έχει καταλάβει το Stumbleguts ότι δεν είναι ωραία? Τους τα λέει κάποιος ότι λέει δεν αρέσει τα παιδιά αυτή η πίστα. Σάρκας ο καινούριος είναι τι σάρκας μωρέ? Χειρότερος YouTuber του κόσμου. Όχι εντάξει, πλάκα κάνω παιδιά, μια χαρά είναι. Όλοι οι YouTubers καλά είναι, όπως εγώ. Ωραίος. Έχει μπουνίδι. Τρέχα. Όχι. Παιδιά, όλη γη ακούγεται. Δεν μπορώ άλλο. Ρε φίλε, επειδή είχε μπουνίδι τρόμαξα και έπεσα. Άρε φίλε. Πάμε λίγο όμως. Ακόμα πάμε λίγο. Τώρα παιδιά θα παίξουμε μόνο την, πώς τη λένε, οι νερτσουλήθρες. Θα παίξουμε τις νερτσουλήθρες. Έλα. Είσαι ωραίο.
Είσαι ωραίος, είσαι ωραίος. Πάμε λίγο. Πάμε. Τι θα μας τύχει? Ω, νεροτσουλήθρες. Εγώ την έβαλα, φυσικά. Και τι παίκτες έχει? Ναι, bots, όπως πάντα. Bots. Ωραίος. Τζάμπα ωραίος. Ρε, τα bots το περνάνε με τον εύκολο τρόπο. Πώς το περνάνε? Έτσι περνέτε. Bots, να ξέρετε. Να ξέρετε, bots, εμείς οι προήλες έτσι το περνάμε. Bots, για σας το λέω. Ναι. Πού με έβγαλε ρε φίλε, τι κάνει, πώς. Πού με έβγαλε ρε φίλε, κλέβει. Κακός τάμπλικες, κλέβεις. Ρε, κλέβει αυτό, εντάξει, έτσι κι εγώ ξέρω. Έτσι όλοι ξέρουν ρε φίλε, εντάξει, έχασα. Όλοι το ξέρουν. Κλέβει. Πόρε φίλε. Ωραίος. Πάμε. Παιδιά, συγγνώμη για τη διαφήμιση, αλλά... Σούπερ προσφορά χωρίς κατάθεση. Τι είναι αυτό ρε! Σε άλλο επίπεδο. Big win, όλοι το ξέρουν αυτό. Δώσε μου 5 gems. Θέλω gems. 15 gems. Έλα, γιατί? Πόσα token έχω? 28 χάλια. 510, πότε τα πήρα? Καλέ, πότε τα πήρα εγώ? Τέλειο, πολύ φθηνό. Παιδιά, να τα δώσω. Θα έχω μετά 50 στα 60 ρε φίλε, και θα έχω 10 τέτοια. 10 στρουφάκια. Άστο καλύτερα. Όχι, άλλο σπιν. Σπιν. Δώσε μου το έχει 130 κομμάτια να είναι καλά. Ναι. Το special. Ναι, 130. Δεν παίζεται αυτό ρε φίλε. Τι 130. Τι δίνει στο τέλος το event? Κάτσε. Άρε. Δεν το λες και φτηνό, αλλά δίνει από το στρουφάκι 10 κάτι. Από εκείνο το στρουφάκι που σας έδειξα. Αχ, δεν δίνει ρε φίλε. Τότε ποιος ο λόγος να παίξεις? Join party δεν με βάζει καλέ. Το ήξερα ότι δεν με βάλει. Το πήραμε. Τέλειο skin. Δεν το πήραμε ρε φίλε. Για 5 δεν το πήραμε. Όχι για 50. Πόρε παιδιά, πώς το κάναμε αυτό τώρα? Έλα τώρα. Footsteps τι έχουμε βάλει? Τα χειρότερα footsteps του κόσμου. Αυτά. Αυτά. Θα βάλω αυτά που τα είχα βάλει όταν είχα πάρει λεφτά. Όταν είχα βάλει λεφτά ήταν πολύ ωραίο. Τι να κάνουμε τώρα παιδιά? Δεν ξέρουμε. Πάμε να παίξουμε ένα τέτοιο. Τώρα παιδιά πάλι super slide. Πάμε. Παιδιά, να ξέρετε, έχω κάνει και βίντεο Among Us, όσοι το έχετε δει. Εμένα πάντως μ' άρεσε το βίντεο. Ωραία, πάμε. Ωραίος. Τι θα τύχουμε? Ένα ρετσουλήθρες. Ωραία, πάμε. Όχι, δεν με αφήνουνε τα bots να το περάσω. Ναι, όντως δεν με αφήνουν. Αφήστε με bots να το περάσω. Ωραίος. Bot, άσε με να περάσω. Εγώ θα νικήσω, να ξέρεις.
Περπατήθηκε. Τι. Α, παιδιά, η χειρότερη πίστα θα γίνει σήμερα. Η χειρότερη πίστα του κόσμου είναι η Super Slide. Είναι ρητσουλήθρες. Παιδιά, το βλέπετε ότι δεν πατιέται. Εντάξει, δεν μπορώ. Εντάξει ρε, δεν παίζει. Τι γίνεται? Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε μια εγγραφή και ένα like σε αυτό το βίντεο. Bye!